Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Έχω την χαρά και την τιμή να συντονίσω μια συζήτηση από αυτές που πραγματικά λίγες φορές μπορεί κάποιος δημοσιογράφος να κάνει. Έχει να κάνει με ένα θέμα που απασχολεί όλους μας, αλλά ένα θέμα με το οποίο έχουμε ασχοληθεί κάποιοι από εμάς πάρα πολύ. Οι καλεσμένοι μας είναι γνωστοί. Είναι ο Μιχάλης Ιγνατίου, ανταποκριτής στην Ουάσιγκτον εδώ και πολλά χρόνια. Είναι αρθογράφος της Hellas Journal, της ιστοσελίδας, και ανταποκριτής του Open, τόσο στην Ουάσιγκτον όσο και στη Νέα Υόρκη. Καλησπέρα, Μιχάλη. Και επίσης ο Νίκος ο Μελέτης, έχουμε πρόβλημα, νομίζω. Ναι, νομίζω ότι είχε κάποιο πρόβλημα ο Θανάσης. Να συστηθώ εγώ τουλάχιστον να συνεχίσουμε. Είμαι ο Νίκος Μελέτης, ο δημοσιογράφος και διπλωματικός συντάκτης της ΣΕΡ, και έχουμε σήμερα τη χαρά να παρουσιάζουμε στο φιλόξενο χώρο του Public το βιβλίο που εκδώσαμε με τις εκδόσεις Πεδίο, η Συμφωνία της Μαδρίτης, για τη συμφωνία η οποία γκρίζαρε το Αιγαίο. Μιχάλη, ένα μεγάλο κομμάτι αυτής της περιπέτειας που ξεκίνησε για αυτό το βιβλίο, το οποίο εδώ και λίγους μήνες είναι στα βιβλιοπωλεία, ξεκίνησε από τη δικιά σου έρευνα. Έτσι, αναλαμβάνω και το ρόλο του συντονιστή μέχρι να έχουμε μαζί μας τον... Πρέπει να έρθει ο Θανάσης, διότι χωρίς Θανάση δεν γίνεται δουλειά, ξέρεις. Ναι. Τώρα σε κόψαμε βεβαίως από το ρεπορτάζ εκεί, το οποίο τρέχει και είναι στην πρώτη γραμμή της επικαιρότητας στην Ουάσιγκτον που βρίσκεσαι. Αλλά νομίζω ότι αξίζει να πούμε δύο πράγματα στους ανθρώπους που μας βλέπουν και μας παρακολουθούν για το πώς μας ήρθε η ιδέα, πώς ξεκινήσαμε αυτό το βιβλίο εδώ και αρκετό καιρό και πώς ξεκίνησε η έρευνα. Κοίταξε, όπως εντάξει, εμείς τα συζητάμε αυτά τα θέματα χρόνια και χρόνια, και εγώ και εσύ και ο Θανάσης ο Έλλης. Είχαμε ξεκινήσει με τον Θανάση το Έλλης εκείνη την προσπάθεια για το βιβλίο αποκλειστικά για τα ίμια, και κάνοντας εκείνη την έρευνα είχαμε πέσει και σε δύο έγγραφα για τη Μαδρίτη, και αφού τελειώσαμε το βιβλίο και λοιπά, έτσι με ιντρίκαρε αυτή η ιστορία των δύο εγγράφων, είναι η αλήθεια, και άρχισα να σου μιλώ, και άρα μιλάμε ότι η συζήτηση αυτή ξεκίνησε πριν από 10 χρόνια. Δεν είναι τώρα. Ακριβώς. Ναι, και ο λόγος για τον οποίο έχουμε αυτά τα μεγάλα διαστήματα από την έρευνα στην έκδοση ενός βιβλίου είναι ότι οι έρευνες αρκετές φορές παίρνουν χρόνια. Βεβαίως η έρευνα με τα ίμια δεν πήρε τόσο χρόνο η έρευνα, διότι θα έλεγα ότι η ομάδα που ασχοληθήκαμε με τα έγγραφα έκανε πολύ καλή δουλειά. Ή ας το πω διαφορετικά, δεν έκανε λάθη χρησιμοποιώντας το νόμο, το Freedom of Information Act. Αυτό είναι σημαντικό, γιατί πολλοί και φίλοι και αναγνώσεις ρωτάνε, είναι νόμιμη η επεξεργασία αυτών των κειμένων, πώς ήταν στα χέρια μας και πώς θα μερικοί ρωτάνε και αν τα κλέψαμε, αλλά επειδή δεν γνωρίζουν ότι η κλοπή απόρριτων εγγράφων στην Αμερική είναι 10 χρόνια φυλακή στην πλάκα. Όχι, μπορεί να φας και παραπάνω. Είναι νόμιμη η διαδικασία. Είναι μια διαδικασία που έγινε από το 1967, άρχισε να συζητείται το 1965 για να καταλάβεις, λόγω των πολλών νεκρών του Βιετνάμ, και επειδή οι μητέρες ήθελαν να γνωρίζουν πώς σκοτώθηκαν τα παιδιά τους, γιατί τους έφεραν μόνο μια σημαία για να καταλάβεις, ήθελαν να γνωρίζουν πού σκοτώθηκε το παιδί τους. Καλώς τον κύριο Θανάση. Έχουμε το συντονιστή μαζί μας πάλι, οπότε... δεν χρειάζεται, αλλά... Ξεκίνησα να λέω λίγο για την έρευνα, Θανάση, και ανέφερα βεβαίως, διότι έλεγα ότι ήταν συνέχεια του βιβλίου μας αυτή η έρευνα, και έλεγα ότι τρικαριστήκαμε τότε, διότι ανάμεσα στα πολλά έγγραφα για τα ίμια είχε και δύο έγγραφα για την Μαδρίτη, τα οποία έτσι... μου δημιούργησαν πολλές υποψίες εμένα, και στη συνέχεια φτάσαμε σε αυτή την έρευνα. Έλεγα λοιπόν ότι εμείς χρησιμοποιούμε νόμιμα αυτόν τον νόμο, και μπορεί ο καθένας να χρησιμοποιεί αυτόν τον νόμο. Φτάνει να έχεις υπομονή, διότι αν δεν έχεις υπομονή, κάνεις την αίτηση,
και τα παρατάς. Εμείς ευτυχώς έχουμε υπομονή. Μην ξεχνάτε ότι για τα έγγραφα του Kissinger ξεκίνησε η έρευνα το 1989 και τα πήραμε το 1η Αυγούστου του 2002. Έτσι. Και θέλω να πω, Μιχάλη, ότι αυτή... Μεγάλη υπομονή. Εντάξει, ήμασταν τυχεροί και αυτή τη φορά με τα έγγραφα αυτά που θα εξηγήσει στη συνέχεια ο Νίκος μερικά πράγματα. Αλλά ένα άλλο πράγμα που με προβλημάτισε τότε ήταν μια κουβέντα του Θανάση που θα σας την εξηγήσει ο ίδιος. Μιλούσε με ένα από τους σημαντικούς διπλωμάτες για το διάστημα, παιδιά σε εισαγωγικά του Χόλμπρουκ, και για το θέμα για το Κυπριακό, και του πετάει, μα πού θα πάσει στη Νέα Υόρκη, στην πολιτεία της Νέας Υόρκης, μέσα στα βουνά. Του λέει, πήγαινε στη Μαδρίτη. Πρόσεξε. Και τον αφήνω να το πει και μετά θα προχωρήσω, θα πω και εγώ την γνώμη μου. Αυτό ήταν το 1997 λοιπόν, ένα χρόνο μετά την κρίση. Εξακολουθεί βέβαια να είναι μια κατάσταση δύσκολη, με βαρύ σκηνικό και πολιτικά ανοιχτά ζητήματα στην Ελλάδα τουλάχιστον. Είμαστε λοιπόν μετά το State Department, ένα από τους, και μάλιστα Ελληνοαμερικανός, τον ήξερε και Μιχάλης, ο Πετρίχος, μου λέει να πιούμε έναν καφέ, να μιλήσουμε, πάμε, συζητάμε, μου λέει τι θα κάνεις την άλλη εβδομάδα, λέω θα πάω στο Troutbeck, ήταν Θεός χωρίς τον Χόλμπρουκ τότε ζωντανός, ήταν μεσολαβητής το Κυπριακό. Εγώ με ενθουσιασμό του λέω, ξέρεις, γιατί κάθε φορά για μας ήταν μεγάλο θέμα ξεκινάνε οι συνομιλίες, είτε ήταν ο Βασιλείου, είτε ήταν ο Κληρίδης, είτε ήταν ο Παπαδόπουλος, είτε ακόμα και τώρα, ότι κάτι θα βγει, είναι ο Χόλμπρουκ, ξέρεις, τώρα το βλέπω. Ναι, μου λέει, έχεις δίκιο, γιατί η Μαδρίτη που είναι και το ΝΑΤΟ, γιατί δεν πας, λέω τώρα που να τρέχω, έχουμε καλύψει τόσες σύνοδους κορυφής. Το καταλαβαίνω, λέω από την πλευρά σου, θέλεις κάλυψη από όλα τα μέσα, ασχολείσαι με τα Βαλκάνια, σε ενδιαφέρει η Ελλάδα, να πάμε εμείς στα ελληνικά μέσα να καλύψουμε, θα είναι ο πρόεδρος, θα είναι η Ολμπράιτ. Ξέρεις, αυτά είναι χειράψη. Εγώ είμαι λίγο και ύφος έξυπνου και έμπειρου, ενώ το άλλο έχει ουσία, λέω, στο Κυπριακό, στα βουνά, μέσα και βγαίνουν συμφωνίες, τώρα είναι εκεί. Ναι, μου λέει, μ' ακούει έτσι νυφάλια, επανέρχεται 4 φορές. Μου λέει ξανά, ρε παιδί μου, γιατί δεν πας, δεν ξέρεις, μου λέει, θα είναι και ο Κλίντον, θα είναι ο Ολμπράιτ, θα είναι η δική σας, ο Σιμίτσο. Κάτι ξέρει παραπάνω. Με τίποτα. Δεν καλά μου λέει στο τέλος, αυτό δεν καταλαβαίνω, δεν το πιάνεις το υπονοούμενο, τον υστέρων το πιάσα βέβαια. Μου λέει, οκ, ξέρεις, όλα καλά, μιλάγαμε για το μπλε μετά, μου είχε εκλεγεί. Φτάνουμε λοιπόν στη Μαδρίτη. Και εδώ περνάει σε εσάς τώρα, γιατί πλέον αυτά που θα πείτε δεν βασίζονται μόνο σε κουβέντες, αλλά είναι και απόρρια έρευνας και βασίζονται σε πραγματικά στοιχεία και αναφορές, τηλεγραφήματα των Αμερικανών, που πολλές φορές, γιατί και αυτό θέλω να το πω και για τα ενίσχυα, πολλές φορές σου λένε καλά. Και επειδή το λέει ο Αμερικανός που το έλεγε τότε, είναι προφανώς η αλήθεια. Διότι τώρα εκ των υστέρων μπορεί κάποιος να πει, ναι, επειδή ήθελε να παρουσιαστεί 20 χρόνια, 30 χρόνια μετά, ότι δεν το έκανε αυτό ή έκανε εκείνο, τώρα μας λέει. Απλά ο κόσμος πρέπει να ξέρει ότι είναι το έγγραφο που έγραφε τότε ο πρέσβης για την κρίση, αλλά δεν είχε λόγο να κοροϊδέψει τον υπουργό του ή τον πρόεδρό του για μια κατάσταση. Άρα, το τι βρίσκουν κάποιοι δημοσιογράφοι, στην προηγούμενη περίπτωση εσείς, για μια περίπτωση που αφορά 2 χώρες, Ελλάδα-Τουρκία, σε ένα δύσκολο περιβάλλον στο Αιγαίο, είναι κατά πάσα πιθανότητα η πραγματικότητα, διότι είναι αυτό που λέει ο Αμερικανός στον Αμερικανό και πώς θα το διαχειριστούν. Ο λόγος τώρα σε εσάς ήταν επιλογή μας. Αν μου επιτρέπεις ένα λεπτό. Ναι. Εμείς κάναμε και ειδική έρευνα για τον Πετρίχο λόγω της κουβέντας που είχε κάνει με τον Θανάση και εστιαστήκαμε στον Πετρίχο, διότι το μυστικό στην έρευνα είναι ότι μπορεί, ας πούμε, να ζητήσει τα έγγραφα για τη συμφωνία της Μαδρίτης και εντάξει, να μην πάρεις και τίποτε, αλλά αν εστιαστείς σε πρόσωπα και μάλιστα όχι πρόσωπα πολύ γνωστά, μπορεί να πάρεις περισσότερα έγγραφα. Ο Πετρίχος λοιπόν ήξερε τι έλεγε στον Θανάση, διότι συμμετείχε στην συγγραφή της κοινής ανακοίνωσης, του κοινού ανακοινωθέντος. Θα έλεγα ότι μπορεί, Νίκο, να ήταν και ο πατέρας της εισαγωγικά της ανακοίνωσης. Πάντως, εγώ... Εντάξει, δεν νομίζω γιατί δεν ήταν το διπλό βαθμός, αλλά θα μου πει... Εργάστηκαν πρώτα οι χαμηλόβαθμοι και στη συνέχεια. Τότε ήταν δίπλα από το Χόλμπρουκ, δεν ήταν ένα στοιχείο. Ήταν το Βαλκανίων, δεν ήταν μόνο για χώρα. Πάντως είναι εντυπωσιακό σε σχέση με αυτό που είπε και ο Μιχάλης πριν,
ότι παίρνοντας στα χέρια σου μερικές εκατοντάδες, μπορεί και 1.000 σελίδες, πάνω από 1.000 σελίδες έγγραφα, απόρριτα αμερικανικά τηλεγραφήματα, υπάρχει μια γοητεία σε αυτό. Σε εμάς που είναι αλκοολίκοι μας η δουλειά. Να καθίσεις μέσα από αυτά, σελίδα-σελίδα, με κενές σελίδες, γιατί σου δίνουν κομμάτια τα οποία δεν έχουν αποδεσμευτεί και δεν έχουν αποχαρακτηριστεί και παραμένουν απόρριτα. Και μέσα από αυτά, με τη δικιά σου εμπειρία, με τις δικές σου σημειώσεις, με το δικό σου ρεπορτάζ που έχεις κάνει όλα αυτά τα χρόνια σε αυτά τα γεγονότα που καταγράφονται στα τηλεγραφήματα, να ανασυνθέσεις μια ολόκληρη εποχή και ένα ολόκληρο γεγονός. Γιατί είναι εντυπωσιακό το πώς φαίνεται ότι από την επόμενη μέρα των ημείων, το επεισόδιο των ημείων, από την επόμενη μέρα το πρωί ήταν όλοι έτοιμοι να ξεκινήσουν να δουλεύουν για κάτι καινούριο, για κάτι άλλο. Είχαμε τους Αμερικανούς, τον κύριο Νάριστο εδώ, Ρέζι, ο οποίος, παρά το ότι τότε το διακομωδούσαμε, γίνανε το σκυλάκι του στο Υπουργείο Εξωτερικών, αν θυμάστε, αλλά παρόλα αυτά είχε αρχίσει και δούλευε και έστεινε μια διαδικασία. Ήταν οι προτάσεις Γιλμάζης, τις οποίες τις τράβηξαν οι Αμερικανοί και πάνω σε αυτές άρχισαν να δουλεύουν. Και ποιος ήταν ο στόχος? Ήταν ο στόχος να αποφύγουν τη σύγκρουση και να βρουν μετά την ιστορία των ημείων μια θεσμοθετημένη μορφή συμφωνίας μεταξύ των δύο χωρών, ώστε να κλείσουν λίγο τα νότα τους στην ανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ. Δυστυχώς, δεν θέλω εγώ ούτε κάνουμε κρίση στο βιβλίο και γι' αυτό επιλέξαμε να γίνει, όπως είπε ο Θανάσης, τα αποτυπώσαμε όπως γίνεται από τα αμερικανικά τηλεγραφήματα. Ο Αμερικάνος διπλωμάτης τότε γράφει, όχι για να ικανοποιήσει κάποιον, να ευχαριστήσει κάποιον, να επιβεβαιωθεί μετά από 30 χρόνια, αποτυπώνει τη συζήτηση που έχει με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών, τη δική του εκτίμηση, το τι γράφει ο τύπος. Αυτό είναι σημασία. Ότι είναι η δική του εκτίμηση. Μέχρι εκεί μπορεί κάποιος να πει ότι μπορεί να ήταν λάθος εκτίμηση. Αλλά ότι αποτυπώνουν τα γεγονότα, αποτυπώνουν τα γεγονότα. Λέει, εγώ μίλησα με τον Τούρκο Πρωθυπουργό, με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, του είπα αυτά, μου είπα αυτά. Τώρα, αν αυτός στο τηλεγράφημά του εκτιμά ότι υπονοούσε αυτό ή εννοούσε, αυτό δεν πρέπει να το συζητήσουμε. Αλλά ότι είπαμε αυτά, προτείναμε αυτά, συμφωνήσαμε αυτά, αυτό δεν πρέπει να συζητηθεί. Απλώς σου δίνει ένα πολύ σημαντικό καμβά η επεξεργασία αυτών των απόρριτων τηλεγραφημάτων και έχοντας τη δικιά σου εμπειρία, το δικό σου ρεπορτάζ, τις δικές σου σημειώσεις όλου εκείνου του διαστήματος, να μπορείς να συνθέσεις αυτή την περίοδο. Και εγώ πιστεύω ότι πολλοί ρωτούν γιατί δώσαμε στο βιβλίο τον τίτλο «Η συμφωνία που γκρίζαρε το Αιγαίο». Το δώσω αυτό τον τίτλο γιατί πραγματικά ένα χρόνο μετά τα ήμια και ό,τι και συμβεί στα ήμια, υπήρξε μια συμφωνία και μάλιστα σε ανώτατο επίπεδο, η οποία ουσιαστικά ερχόταν να επιβεβαιώσει το casus belli. Έδινε μη πόλεμο για να μην ασκηθούν κυριαρχικά δικαιώματα, για να μην υπάρξουν μονομερείς ενέργειες. Και αυτό βεβαίως θα το κουβεντιάσουμε στη συνέχεια βεβαίως της συζήτησής μας. Αυτό το ζούμε και σήμερα, τα αποτελέσματα αυτής της πολιτικής. Εγώ, αν μου επιτρέπετε, συνάδελφοι, ήθελα να προσθέσω για ποιο λόγο δίνουμε σημασία ιδιαίτερα στα αμερικανικά έγγραφα. Εγώ έχω συζητήσει πάρα πολύ το θέμα, διότι μου αρέσει, όπως ξέρετε, η ερευνά και ήθελα έτσι να μην κάνω και λάθος. Μου είπαν λοιπόν ότι αυτά τα έγγραφα γράφονται αυτό που λέμε βρασμό ψυχής. Δηλαδή, κάνει μια κουβέντα μαζί μου ο Αμερικανός διπλωμάτης και επειδή είναι πολύ δύσκολο, όπως καταλαβαίνετε, να τη μαγνητοφωνήσει, πολύ δύσκολο. Είμαστε τώρα σε ένα καφενείο, πίνουμε καφέ, γίνεται φασαρία, πώς θα τη μαγνητοφωνήσει. Άρα πρέπει να επιστρέψει στο γραφείο του και να βάλει κάτω τις σημειώσεις του. Αν εγώ έχω πει κάποια σοβαρά πράγματα, πρέπει να τα στείλει αμέσως στην Ουάσιγκτον. Έτσι. Τώρα, αυτό είναι το ένα. Άρα έχει στην ομιλία του διπλωμάτη του Αμερικάνου μαζί μου, όπως την έχει αποτυπώσει στο μυαλό του και αμέσως όταν πήγε στο γραφείο την έβαλε σε χαρτί. Αυτό είναι το ένα. Αν γίνεται στο γραφείο του, σίγουρα τη μαγνητοφωνεί. Και επίσης, αν είναι σοβαρή αυτή η κουβέντα, κάνει και δεύτερο έγγραφο. Όπου σίγουρα βάζει και ένα σχόλιο. Στο τέλος του εγγράφου υπάρχει σχεδόν πάντα ένα σχόλιο και λέει ότι αυτό που μου είπε ο κάθε Ιγνατίου, ο κάθε μελέτης, ο κάθε Έλλης, θεωρώ ότι σημαίνει αυτό και αυτό. Αν του έχω εγώ κάνει και μία αποκάλυψη πολύ μεγάλη, την οποία θα στείλει στα αφεντικά του, αν δει κανείς τα τηλεγραφήματα, τα τηλεγραφήματα πάνε και στο γραφείο του Υπουργού των Εξωτερικών και στο γραφείο του Υπουργού Άμυνας κλπ. Έτσι. Θα με προστατεύσει. Δεν θα βάλει το όνομά μου. Θα βάλει ένα κενό εκεί και με άλλο τρόπο θα ενημερώσει ότι αυτά τα είπα εγώ. Λοιπόν, έχουμε το γράφει ευρασμό ψυχής, έτσι.
και στη συνέχεια και το σχολιάζει. Και προτείνει και ενέργειες πολλές φορές. Πολλές φορές προτείνει και ενέργειες. Και βλέπουμε στα έγγραφα για τη Μαδρίτη πώς γίνεται αυτή η δουλειά. Θα πει περισσότερα ο Νίκος. Εγώ δεν θα σας κρύβω ότι έψαχνα από την αρχή. Ήθελα, όταν είμαστε στο Τράουτμπεκ με τον Θανάση, είχε κάνει εκεί την περίφημη δήλωση ο Ρέπας, που ήταν τότε κυβερνητικός εκπρόσωπος, ότι δεν θα γίνει καμία συνάντηση του κυρίου Σιμίτη με τον κύριο Τεμιρέλ. Έτσι. Οπότε εστιαστήκαμε και εκεί στην έρευνα να δούμε αν οι Αμερικανοί σχεδίαζαν μία συνάντηση του Πρωθυπουργού της Ελλάδας, του τότε Πρωθυπουργού και του τότε Προέδρου της Τουρκίας. Και είναι εκεί που πρέπει να σας ομολογήσω ότι εκνευρίστηκα πάρα πολύ. Ο Νίκος να συνεχίσει και ο Θανάσης. Ναι, διότι Θανάσης ήξερε τον κύριο Πετρίχο ότι έπρεπε να πάει στη Μαδρίτη. Εμείς στην Αθήνα δεν είχαμε μάθει τίποτα ότι κάτι γίνεται στα ελληνοτουρκικά. Υπήρχε όλη αυτή η προεργασία που για ένα χρόνο ολόκληρο, που έγινε στο παρασκήνιο βεβαίως. Αλλά και λίγες μέρες πριν από τη Μαδρίτη, είχε ερωτηθεί και ο κύριος Ρέπας, ακόμα και στο αεροπλάνο που πήγαιναν στη Μαδρίτη, λέει δεν υπάρχει καμιά συνάντηση προγραμματισμένη. Τα έγγραφα που έχουμε στο βιβλίο δείχνουν όμως ότι τουλάχιστον 10-15 μέρες πριν από την υπογραφή της συμφωνίας αυτής και τη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ, είχε αρχίσει η ανταλλαγή του συγκεκριμένου έγγραφου μεταξύ Αθήνας, Άγκυρας και Ουάσιγκτον. Ήταν μεταξύ των πρεσβειών και των κυβερνήσεων. Και μάλιστα είναι χαρακτηριστικό ότι έχουμε και ένα έγγραφο στο βιβλίο, το οποίο χαρακτηρίζει το προμαγειρεμένο κείμενο. Ήταν ένα κείμενο το οποίο είχε διαπραγματευτεί. Το διαπραγματεύτηκαν βεβαίως με απόλυτη μυστικότητα οι δύο κυβερνήσεις με τις ΗΠΑ. Και έτσι φτάσαμε στην έκπληξη της Μαδρίτης, όταν κανείς δεν ήξερε ότι θα γίνει συνάντηση. Και έγινε συνάντηση και υπό την αιγίδα της κυρίας Ολμπράιτ τότε υπεγράφει η κοινή δήλωση των δύο χωρών, η οποία και αυτή αποτελεί μια σημαντική ψηφίδα στο μεγαλύτερο πάζλ, στο μεγαλύτερο ψηφιδωτό των ελληνοτουρκικών. Διότι τίποτα στα ελληνοτουρκικά δεν πάει χαμένο δυστυχώς. Όλα βρίσκουν τη θέση τους σε αυτό στο μεγάλο πάζλ. Και επειδή πιεζόμαστε λίγο και από το χρόνο, να περάσουμε λίγο και στο σήμερα, διότι είπαμε για τα τηλεγραφήματα, το βιβλίο είναι σημαντικό και νομίζω αξίζει πραγματικά να το πάρει κανείς. Ειδικά στην περίοδο είναι και πολύ επίκαιρο, δεν το λέω για να προβάλλω το βιβλίο, αλλά πραγματικά έχει στοιχεία και όλο αυτό το σκεπτικό που σε ανάλογες περιπτώσεις πάντα διέπει τη διπλωματία όλων των χωρών. Θανάση, ήθελα να πω δύο πράγματα ακόμα, γιατί ξέρεις, πολλές φορές υπάρχει μια σύγχυση για τη Συμφωνία της Μαδρίτης. Λέει, μα προέβλεπε το σεβασμό της κυριαρχίας των δύο χωρών και το σεβασμό του διεθνούς δικαίου. Το πρόβλημα το μεγάλο με τη Συμφωνία της Μαδρίτης είναι ότι προέβλεπε μερικά πράγματα όπως αυτά. Συγχρόνως όμως ερχόταν ένα χρόνο μετά τα ίμια να αναγνωρίσει, και η Ελλάδα κυρίως, νόμιμα και ζωτικά δικαιώματα της Τουρκίας στο Αιγαίο. Κάτι που, αν υπάρχουν αυτά τα δικαιώματα, τα προβλέπει το διεθνές δίκαιο. Δεν χρειάζεται να τα συμφωνήσει η Ελλάδα, όταν ξέρουμε ένα χρόνο μετά τι εννοούσε η Τουρκία, και κυρίως να πει ότι θα αποφευθούν μονομερείς ενέργειες. Η Ελλάδα δεν έκανε μονομερείς ενέργειες, η Τουρκία τις έκανε. Όμως, η Τουρκία από τότε ερμήνευσε τις μονομερείς ενέργειες ότι ήταν η μη επέκταση των ελληνικών χωρικών υδάτων. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το πληρώνει ακόμα και τώρα η Ελλάδα. Ήταν άλλοι συσχετισμοί δύναμης, άλλες συνθήκες το 1997 για το αν θα μπορούσε η Ελλάδα να κάνει επέκταση των χωρικών της υδάτων από ό,τι είναι σήμερα. Δεν έγινε αυτό για 23 τόσα χρόνια και είναι κάτι το οποίο το βρήκαμε μπροστά μας για πρώτη φορά, βεβαίως με τόσο τραγικό τρόπο, με το Τροπολιβικό Μνημόνιο. Λοιπόν, μπορείς να συνεχίσεις για τα υπόλοιπα, Θανάση. Δεν ξέρω αν θέλει να συμπληρώσει κάτι ο Μιχάλης για το χθες. Εγώ να το φέρω στο σήμερα, που πολλοί κόσμος αγωνιά και πραγματικά θέλει να ακούσει ανθρώπους που έχουν διαβάσει, αναλύσει σε βάθος το χθες. Εάν μπορούμε δυστυχώς να μεταφέρουμε όλο αυτό το ανήσυχο σκηνικό στο σήμερα. Έχουμε τις γνωστές κινήσεις της Τουρκίας, έχουμε το σύμφωνο με τη Λιβύη, όπως είπες και εσύ. Έχουμε μια μικρή διαφοροποίηση για να έχουμε και πλήρη εικόνα από την Αμερική, αρκετά σκληρές θα έλεγα και λόγω της γενικότερης συμπεριφοράς της Τουρκίας, τοποθετήσει για την Τουρκία. Την προτρέπουν να πάει σε διάλογο, την προτρέπουν να αποφέρει μονομερείς, τις λένε προκλητικές τις κινήσεις. Βέβαια, ταυτόχρονα, για να ολοκληρώσω την ερώτηση και να δώσω το βήμα σε εσάς, έχουμε και αυτή την έκθεση του State Department προς το Κογκρέσο, όπου ως ένα βαθμό είναι ευπρόσδεκτη, με την έννοια ότι λέει ότι πρέπει νυφάλια ειρηνικά στο πλαίσιο του διεθνούς δικαίου να είναι οι διαφορές, ότι αυτές είναι. Αλλά θέτει και κάνα δύο θέματα. Σοβαρά θέματα.
Ένα εκ των οποίων είναι ο εναέριος χώρος, βέβαια, στον οποίο εμείς επικαλούμαστε τα 10 μίλια. Οι Αμερικανοί ευθέως λένε ότι λέει το State Department στο Κογκρέσο, δεν γίνεται πιο επίσημο. Η εκτελεστική εξουσία ενημερώνει τους νομοθέτες ότι εμείς δεν το αναγνωρίζουμε, οπότε είναι δύσκολο για μας να σας πούμε πόσες παραβάσεις γίνονται. Εδώ εγώ έχω ένα πρόβλημα, διότι την ήξερα τη θέση αυτή των Αμερικανών σε ό,τι αφορά τη διαφορά, απλά δεν δημοσιοποιείται. Εκεί που γίνεται λίγο ενοχλητική. Όχι εγώ την ήξερα, ήταν γνωστή, δηλαδή δεν είμαι ιδιαίτερα ευφυής, όπως θα συμφωνήσετε και οι δύο, φαντάζομαι. Ναι, σίγουρα. Ναι. Σε σένα δεν την είχε δώσει τη συνέντευξη ο Γκόρτον, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Απλά λέει δεν μπορούμε, άρα δεν τοποθετείται σε ό,τι αφορά τον αριθμό κάτω από το 6. Δηλαδή αφήνει λίγο ανοιχτό το τι συμβαίνει, επειδή έχει τη θέση μεταξύ 6 και 10, δεν βλέπω να υπάρχει μια κριτική. Δηλαδή θα μπορούσα να καταλάβω ένα State Department που θα έλεγε, κοιτάξτε, έχουν γίνει 1.000 κάτω από τα 6. Οι Έλληνες λένε ότι είναι 2.000, αλλά αυτές είναι πάνω από τα 6, εμείς έχουμε μια διαφορά. Δεν αναφέρει, θα αναφέρει καν τις περιπτώσεις που δεν υπάρχει θέμα. Μισό λεπτό. Είναι πιο εύκολο εισαγωγικά για τον Αμερικανό, που τον θεωρώ ότι είναι έτσι, άρα δεν θέλω να πω ότι θα πει τη θέση μας. Αλλά όταν πετάει πάνω από το νησί και δει κατοικημένο νησί, νομίζω μπορείς να πεις ότι αυτές είναι, και σε κάποιες άλλες, εμάς η θέση μας, αγαπητοί νομοθέτες, είναι ότι δεν μπορούμε με βεβαιότητα να σας πούμε ότι όντως γίνονται παραβιάσεις. Ναι. Λοιπόν, νομίζω, ξέρετε πολύ καλά και οι δύο ότι δεν έχω ποτέ πρόθεση να υποστηρίξω τους Αμερικάνους, έτσι. Ούτε διάθεση να τους υποστηρίξω. Διαφωνώ κάθετα και οριζόντια σε ό,τι κάνουν στην Κύπρο και στο Αιγαίο. Εντάξει, μπορεί να υπάρχουν άλλα θέματα στα οποία συμφωνώ, αλλά πρέπει πρώτα εμείς να κάνουμε τα κουμάντα μας στην Ελλάδα, να αποφασίσουμε για τα χωρικά μας ύδατα και τον εναέριο χώρο κλπ. Είναι 6, είναι 10, είναι 12 και μετά να απαιτούμε από τους άλλους να μας υποστηρίξουν. Και να το βάλουμε πολύ καλά στο μυαλό μας αυτό. Έτσι. Διότι 6-10 είναι μια μεγάλη κουβέντα που κάποια στιγμή κάποιοι... Έχουμε μπερδέψει τους ξένους. Και πάνω από τα νησιά... Εγώ θα σου πω, σου είπα την πρώτη μου ήδη γι' αυτό. Έχουμε μπερδέψει τους ξένους και πρέπει να πάρουμε κάποια στιγμή δηλαδή όλη η πολιτική ηγεσία. Αυτό είναι τεράστιο εθνικό θέμα και να πάρουν μια απόφαση. Τι στο καλό θέλουν να κάνουν. Όσον αφορά τις υπερπτήσεις που είπες και εσύ και ο Νίκος. Εμείς τι ζητάμε δηλαδή από τους Αμερικάνους? Να κάθονται να μετρούν το κάθε τουρκικό αεροπλάνο που πετά πάνω από τα ελληνικά νησιά? Θα έπρεπε κάποιος να τους δώσει αυτές τις πληροφορίες. Και τις πληροφορίες αυτές πρέπει να τις δώσει η Αθήνα. Η Αθήνα γνώριζε ότι... Ένα λεπτό και τελειώνει και να μιλήσετε. Η Αθήνα γνώριζε ότι υπάρχει αυτή η πρόνοια στον νόμο. Ότι το Κογκρέσο, ο Ιερουσαλήμ ο Μενέντες Αθέας, μαζί με τον Ρούμπιο, έτσι, έβαλαν αυτή η πρόνοια. Αυτοί το απέτησαν. Ήξερα. Άρα έπρεπε να κάνει μια ενημέρωση η Αθήνα. Εντάξει, δεν δικαιολογώ τους Αμερικάνους. Δεν λέω ότι... Αλλά άδραξαν την ευκαιρία, όπως λες, αγαπητέ Θανάση, όταν γράφεις τα φοβερά σου κείμενα. Έτσι. Πήρα λοιπόν την ευκαιρία και έκανα τη ζημιά. Είναι τόσο απλό. Αλλά να μην τους κατηγορούμε συνέχεια αυτούς. Έπρεπε να κάνουμε και εμείς. Εντάξει, εννοείται ότι πρέπει να τις ενημερώσεις, να είσαι ξεκάθαρος και βέβαια εγώ κουραστικά θεράπευτα έτσι προσπαθώ και μια υπερκομματική έτσι, διάσταση να έχω ή να τα θέματα πραγματικά μπορούν. Σοβαροί άνθρωποι, διότι όντως υπάρχουν σοβαροί άνθρωποι και στα δύο μεγάλα, εγώ θα πω και στα τρία που έχουν κυβερνήσει και ξέρουν, το έχουν ζήσει, ότι είναι δύσκολα, είναι ευαίσθητα. Δεν μπορούν να συζητήσουν οι άνθρωποι που έχουν χειριστεί αυτά τα θέματα και να πούν ότι θα διαφωνήσουμε στα φορολογικά, διαφωνήσουμε στα συνταξιοδοτικά. Υπάρχουν πολλά. Υπάρχουν κάποια θέματα που μπορούν άνθρωποι και των τριών, να το πούμε, ή των δύο κομμάτων, επειδή είναι αξιωματική διπολίτευση, εγώ θα πω των τριών, γιατί και μια φορά να το ανοίξει πολύ, υπάρχουν και διαρροές, που να πούμε ότι αυτή θα είναι η σταθερή μας θέση, θα ενημερώσουμε, θα επιμείνουμε, θα είναι ξεκάθαρη, δεν θα είναι μαξιμαλιστική, θέλει μια προσοχή. Ούτε θα υποχωρήσεις, αλλά θα πρέπει να δώσεις ένα σκηνικό το οποίο να πείθει. Να μην στέλνει το μήνυμα στον άλλον ότι ζητάς υπερβολικά πράγματα. Άλλον στη διαπραγμάτευση φυσικά θα πας με το μέγιστο, όπως έρχεται και ο άλλος, και ως προϊόν της διαπραγμάτευσης μπορεί να υπάρξουν
μεταβολές. Αλλά πρέπει στους τρίτους και στην προκειμένη περίπτωση εγώ θα πω στους Αμερικανούς, αλλά ίσως και στους Γερμανούς, ως προεδρεύουσες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και με ό,τι συνεπάγει τη γερμανική οικονομία και για τη σχέση με την Τουρκία, να πεις κάποια πράγματα ξεκάθαρα, όταν μάλιστα έχεις και μια, ας το πούμε, έξωθεν καλή μαρτυρία ως έναν βαθμό, ειδικά στους τελευταίους μήνες, τόσο προς το Βερολίνο, όσο και προς την Ουάσιγκτον. Δεν θεωρούμαστε αυτοί που δημιουργούν τα προβλήματα. Έχεις απέναντι σου μια χώρα η οποία, δεν το λέω επειδή έχουμε θέμα μόνο εμείς, έχει θέμα με όλους. Δεν μπορεί δηλαδή, είναι του Νταβούτογλου με τους γείτονες που δεν έχει κανένα πρόβλημα. Δεν μπορεί. Κάποιος πρέπει, στη δικιά μας λοιπόν περίπτωση και με την Κύπρο και με την Ελλάδα, να καταθέσεις με σαφήνεια τις θέσεις σε διπλωματικό επίπεδο. Δεν είναι απαραίτητο να είναι δημόσια. Αλλά και βέβαια μπορεί να γίνει και πολύ καλή ενημέρωση και στα μέσα ενημέρωσης, γιατί και στα δεξαμενείς σκέψεις και στα μέσα ενημέρωσης αρχίζει να υπάρχει αυξημένο ενδιαφέρον λόγω του ΓΑΝ. Και εκεί νομίζω υπάρχει πρόσφορο έδαφος για μας ως νατοϊκή χώρα, ως δημοκρατική χώρα, ως χώρα η οποία έχει διαφορετική σχέση πλέον με την Αμερική και λόγω Ισραήλ και λόγω Αιγύπτου και λόγω τόσων άλλων θεμάτων, ζητημάτων, να παίξουμε το ρόλο που μας αναλογεί. Δεν είναι κάτι που το λέμε εμείς. Δηλαδή, πάντα το λέμε, αλλά στην προκειμένη περίπτωση σε μια συγκυρία που όντως μπορούμε να παίξουμε ρόλο, θα θέλαμε πρωταγωνιστικό, δεν ξέρω πόσο πρωταγωνιστικό, αλλά πολύ πιο ισχυρό και ουσιαστικό για την Ευρώπη και για την Αμερική και για τον ΝΑΤΟ, αν θέλετε, από ό,τι στο παρελθόν. Πάντα ήμασταν μια χώρα χρήσιμη, μια χώρα που μπορούσε να. Τώρα είμαστε μια χώρα που πραγματικά κάνει το σωστό και το κάνει, δεν θέλω να το τονίσω, και διακομματικά. Με την έννοια ότι ήταν άλμα και ότι ένα αριστερό κόμμα είχε πολύ καλές σχέσεις με τις ΗΠΑ. Έρχεται λοιπόν ένα κεντροδεξιό κόμμα το οποίο συνεχίζει, εμβαθύνει τις πολύ καλές σχέσεις, άρα τα μηνύματα στους Αμερικανούς, γιατί αυτοί αυτά βλέπουν, δεν βλέπουν κόμματα. Βλέπουν οι Ισραηλοί, που το έλεγα συνεχώς, που φοβόντουσαν όταν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ. Μετά έλεγα, κοιτάξτε, είναι απόφαση. Την έκανε, μην μπούμε στα εσωτερικά μας, ο Παπαντρέου, ο Τσίπρας, ο Μητσοτάκης. Τα έκανε, ας το πούμε, ο κεντρός, τα συνέχισε ο αριστερός, τα συνεχίζει ο δεξιός. Είναι όλο το πολιτικό φάσμα, είναι στρατηγική επιλογή. Να τα νούμερα, αυτή είναι η θέση της Ελλάδας. Είμαστε τοποθετημένοι εκεί. Είμαστε προβλέψιμοι με την καλή έννοια, γιατί πολλές φορές παρακινέται. Διεκδικούμε πράγματα, αλλά μπορείτε να μας εμπιστευτείτε. Είμαστε αξιόπιστοι. Είμαστε εκεί να το αξιοποιήσουμε. Θανάση, σε σχέση με το έγγραφο που είπες, αυτό την έκθεση του State Department, είναι ανησυχητικό, γιατί είχαμε συνηθίσει το τελευταίο διάστημα από σχετικά θετικές δηλώσεις γραφειοκρατίας του State Department για τη ελληνοτουρκικά και την επίσκεψη του Πομπέου. Ήταν θετικά μηνύματα αυτά. Ξαφνικά τώρα, σε μια περίοδο μεταβατική, που δεν ξέρουμε πώς ακριβώς θα στελεχωθεί η πολιτική ηγεσία του State Department, ποια θα είναι οι επιλογές στην εξωτερική πολιτική, έρχεται αυτό το έγγραφο. Αυτό το έγγραφο δεν λέει μόνο. Βέβαια, δεν πρέπει να και τους μήνες πίσω για να είμαστε. Όμως πρέπει να. Από το Μάρτιο. Είναι παλαιό έγγραφο. Άλλο και καλή. Ναι. Είναι νομικό κείμενο που βλέπεις ότι είναι γραμμένο από νομικούς και είναι τυπικά. Βρέθηκε στο Κογκρέσο. Ακριβώς. Αυτό λέει κάτι άλλο όμως. Δεν λέει μόνο ότι δεν αναγνωρίζουν τα 6 έως 10 μίλια, επομένως δεν μπορούν να καταγράψουν τις υπερτήσεις και τις παραβιάσεις. Λέει ότι σε ορισμένα σημεία που υπάρχει αλληλοεπικάλυψη δεν υπάρχουν σύνορα. Επομένως πρέπει να γίνει οριοθέτηση συνόρων. Αυτό γενικευμένα, άμα το δούμε, είναι η θέση της Τουρκίας που λέει δεν υπάρχουν σύνορα στο Αιγαίο. Όμως σύνορα στο Αιγαίο, οριοθετημένα και μάλιστα με διεθνή συμφωνία, υπάρχουν για τα Δωδεκάνησα, υπάρχει για τον Εύρο. Και για το κομμάτι το υπόλοιπο, στο οποίο δεν υπάρχει συμφωνία η οριοθέτηση, υπάρχει η μέση γραμμή με βάση το διεθνές δίκαιο, όπου υπάρχει αλληλοεπικάλυψη. Αυτό είναι μια πολύ ανησυχητική θέση που διατυπώνεται επίσημα από το State Department, και επειδή τα χαρτιά μένουν και μπορεί να δεσμεύουν και πολιτικούς και διπλωμάτες, θα πρέπει εκεί να υπάρξει μια προσπάθεια σοβαρή από την Ελλάδα να εξηγηθεί ότι και η ελληνική θέση αλλά και το νομικό υπόβαθρο της θέσης της Ελλάδος τόσο για τα Δωδεκάνησα όσο για το υπόλοιπο Αιγαίο. Τώρα από εκεί και πέρα, εγώ με ανησυχεί αρκετά στο πώς θα υπάρξει και πώς θα διατυπωθεί, και σε αυτό μπορεί να βοηθήσετε και δύο στη συζήτησή μας, η νέα αμερικανική εξωτερική πολιτική από τον Ιανουάριο και μετά. Αν πράγματι ο κύριος Biden ή η γραφειοκρατία που θα στελεχώσει το State Department επιδιώξει να κάνει μια ακόμα μεγάλη προσπάθεια να τραβήξει στην Τουρκία, η οποία παίζει ρόλο, διότι είδαμε πλέον ότι με το παιχνίδι που κάνει ο κύριος Ερντογάν, το ρίσκο που παίρνει ο κύριος Ερντογάν, έχει ρόλο αυτή τη στιγμή στη Λιβύη, έχει ρόλο στη Συρία, έχει ρόλο στο Ιράκ, έχει ρόλο στο Κάφκασο. Αν λοιπόν η Αμερική θα προσπαθήσει να κάνει κάτι, να δελεάσει την Τουρκία, να την τραβήξει πάλι κοντά της. Και αν θα γίνει αυτό,
αν θα καταληφθεί συγχρόνως η πολιτική τράμη του τελευταίου διαστήματος στον κόλπο και στη Μέση Ανατολή, η πολιτική με τα Εμιράτα, με το Ισραήλ, με την Αίγυπτο, οι οποίοι είναι μια συμμαχία την οποία έχουμε στηριχθεί και εμείς αυτοί. Και κατά πόσο αυτό αποδυναμώσει δηλαδή διεθνή ρίσματα της χώρας στον περίγυρο, τα οποία αποτελούσαν μια διπλωματική ασπίδα, θα μπορούσε να πει κανείς, απέναντι στην τουρκική επιθετικότητα. Λοιπόν, μια διευκρίνηση για το θέμα της έκθεσης, για να μην έτσι βλέπω λίγο λάθος εντυπώσεις και μετά να ασχοληθεί ο Θανάσης με το θέμα του Biden και να απαντήσω εγώ. Αυτή η έκθεση είναι του Μαρτίου-Απριλίου. Μετά από αυτή την έκθεση έγιναν εκείνες οι εντυπωσιακές δηλώσεις των Αμερικανών για την υφαλοκρηπίδα, αυτές που είχαν κάνει στους ανταποκριτές στην Ουάσιγκτον. Τους θυμάστε που πανηγύριζε όλη η πολιτική ηγεσία. Και προσπαθούμε αυτές τις μέρες όλοι οι δημοσιογράφοι εδώ να δούμε εάν η έκθεση, ας πούμε, είναι αυτό το παλαιό πράγμα και αν ισχύουν οι νεότερες δηλώσεις. Διότι, επαναλαμβάνω, θυμάστε τις δηλώσεις και η κυβέρνηση και η αντιπολίτευση ικανοποιήθηκε κλπ. Το λέω ως ένα ιστερόγραφο σε αυτή την έκθεση, γιατί είδα πάρα πολλά δημοσιεύματα στην Ελλάδα και από πολύ καλούς συναδέλφους και φίλους μας με τους οποίους δεν συμφωνώ, αλλά αποφάσισα να μην πω σε μία αντιπαράθεση και νομίζω ότι σε μια νέα έκθεση τα περισσότερα πιστεύω θα διορθώνονται, αλλά πρέπει η Αθήνα να κάνει, επαναλαμβάνω, τα κουμάντα της με αυτή την ιστορία των 6, 10, 12 και να το κάνει σύντομα. Και το δεύτερο είναι ότι πρέπει να μάθει το μάθημά της και να ενημερώνει όλους τους συμμάχους καθημερινά και το ΝΑΤΟ και όλους τους συμμάχους στην Ευρωπαϊκή Ένωση και κυρίως αυτούς εδώ καθημερινά. Ας στέλνει στην πρεσβεία, πραγματικά το λέω, αυτή την ανακοίνωση που βγάζει κάθε φορά με τις υπερπτήσεις και με τις παραβιάσεις κλπ. Μιχάλη, τις βλέπει η πρεσβεία και τις ξέρουν. Αυτό που λες τώρα να κάνουμε τα κουμάντα μας είναι σωστό. Απλά νομίζω είναι λίγο σύνθετο, διότι μπορεί να γίνει αυτό και στο πλαίσιο μιας διαπραγμάτευσης. Δηλαδή... Δεν συμφωνούμε με αυτό, αλλά ακούω πάντα με προσοχή τις σκέψεις σου, το ξέρεις. Ναι, θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο η άλλη πλευρά μπορεί να μην αποδέχεται. Το ακούμε. Αυτή είναι όμως η θέση μας, είναι για δεκαετίες. Οπότε, εάν πρόκειται να αποσυρθεί, να είναι κάτι που αλλά φαντάζομαι σε αυτά τα πράγματα οι διπλωμάτες, οι χώρες έχουν κάποια παρεδόση. Τώρα, σε ό,τι αφορά την κυβέρνηση Biden, αν τελειώσει το thriller, που νομίζω τελειώνει, αλλά ξέρω μπορεί να τραβήξει πολύ περισσότερο από ό,τι συνήθως έχουμε συζητήσει. Πολύ. Κοιτάξτε, τέλος πάντων, και εσείς τα ξέρετε, δεν είναι... Έχω την αίσθηση ότι θα γυρίσουμε σε μια ομαλότητα, σε εισαγωγικά. Η ομαλότητα στην προηγούμενη περίπτωση με την παλιά Τουρκία ή τις παλιές σχέσεις της Αμερικής-Τουρκίας δεν ήταν πολύ υπέρ μας. Με τη νέα Τουρκία του Ερντογάν, ειδικά των τελευταίων μηνών, ετών, θα έλεγα, υπάρχει μια επιδεινούμενη εξέλιξη στη συμπεριφορά της γειτονικής μας χώρας. Αρχίζει να γίνεται και στο κατεστημένο της εξωτερικής πολιτικής και πολιτικής ασφάλειας σε τόσες χώρες, συμπεριλαμβανομένων και της Αμερικής, μια δύσκολη χώρα η Τουρκία. Είναι μια χώρα η οποία έχει ξεφύγει. Το επιχείρημά τους, και εμένα μου το έχουν πει οι διπλωμάτες και είναι πολύ σοβαροί οι Αμερικανοί βέβαια, είναι το οποίο επίσης ακούμε, ή εγώ τουλάχιστον το ακούω, απλά δεν ξέρω πρέπει να το διαχειριστούμε, είναι δεν θέλουμε η Τουρκία να εξελιχθεί σε ένα νέο. Εγώ είχα πει Ιράν, μου λέει ναι, μπορεί να είναι Πακιστάν, να μην είναι Ιράν. Υπάρχει δηλαδή αυτή η διάχυτη ανησυχία ότι μπορεί μια χώρα που είναι στο ΝΑΤΟ, που είναι με ένα έστω μισό πόδι στην Ευρώπη και άρα υπάρχει μια σχέση ιδιαίτερη με την Ευρωπαϊκή Ένωση, οτιδήποτε, μην τη χάσουμε. Είναι μεγάλη χώρα, είναι σε πολύ κεντρική γεωγραφική θέση, είναι μουσουλμανική εν μέρει δημοκρατία, δεν θα την έλεγα δημοκρατία με την έννοια τη δική μας. Φυσικά δεν είναι όπως κάποιες άλλες μουσουλμανικές χώρες, δηλαδή να είμαστε δίκαιοι, είναι κάτι διαφορετικό. Άρα υπάρχει πεδίο για τη Δύση να πιέσει και αυτό θέλουν να κάνουν, το καταλαβαίνω. Αλλά από αυτό μέχρι να δώσει το πράσινο φως σε μια χώρα η οποία προκαλεί συνεχώς και με όποιον μοιάζει έχει θέμα, υπάρχει μια απόσταση. Εκεί νομίζω η ελληνική διπλωματία ως έναν βαθμό τα καταφέρνει. Δηλαδή η επίσκεψη Πομπέο στην Κύπρο, όχι μόνο στην Ελλάδα, το ότι πήγε στην Κρήτη, η σχέση με τον Πρωθυπουργό,
δείχνει το ότι έρχεται και θα πάει θα δει μόνο τον Πατριάρχη, τα μηνύματα είναι σαφή. Βέβαια, φεύγει από ό,τι φαίνεται αυτή η κυβέρνηση, δεν έχει σημασία όμως. Αλλά δεν πιστεύει αυτός ότι φεύγει. Βλέπει τον Υπουργό να πηγαίνει. Βλέπουμε επίσης κάτι που δεν είχαμε συνηθίσει να βλέπουμε. Αναλύσεις σε μέσα ενημέρωσης, δεξαμενές που παραδοσιακά εγώ δεν θέλω να δίνω την φιλοτουρκική διάσταση στον Αμερικανό. Απλά έβλεπε ότι είναι σημαντική χώρα, ότι είναι στο ΝΑΤΟ, άρα έχει το Incirlik, μπορεί να μην βοήθησε στο Ιράκ, να είχαν διαφορές, αλλά δεν ήταν το κακό παιδί. Τώρα εδώ και χρόνια αρχίζει και γίνει το κακό παιδί και σε επίπεδο ρητορικής. Το πώς το διαχειρίζεσαι δεν ξέρω. Είχαμε τον Τραμπ, ο οποίος αν δεν είχε την προσωπική σχέση. Αυτό είναι τώρα το οξύμορο κατά την άποψή μου. Αν δεν είχε την περίεργη προσωπική σχέση, που δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, αλλά μάλλον είναι αρκετά περίεργη, με τον Τραμπ, δεν είναι μόνο σεβασμός ξέρω εγώ στον ηγέτη, αλλά ας τα αφήσουμε εκεί. Εάν δεν υπήρχε αυτή, ενδεχομένως ο Τραμπ δεν το είχε και σε πολύ να το πω, δεν ξέρω αν είναι δόκιμος όρος, να αποφάσισε, δεν ξέρω τι μου λέει με νεκροεφοκρατία, αυτό συμπεριφέρεται έτσι, ακούω ότι οι Έλληνες είναι μαζί μας, εγώ αποφασίζω αυτό. Δεν θα είμαστε εκεί, θα είμαστε σε κάτι πιο θεσμικό και καλό είναι αυτό για την ανθρωπότητα. Βέβαια, ότι θα υπάρχει μια επεξεργασία από την κυβέρνηση, από ανθρώπους στον Εθνικό Συμβούλιο Ασφαλείας και στο State Department και στο Πεντάγωνο. Το καλό με την Ελλάδα είναι ότι πλέον δεν είναι ο μικρός συγγενής δίπλα στη Μεγάλη Τουρκία με το Incirlik, η συμφωνία για τη Σούδα. Υπάρχει κριτική εδώ εσωτερικά, την ακούω, αλλά για να είμαστε δίκαιοι, συμφέρει την Ελλάδα. Και ο ΣΥΡΙΖΑ, πρέπει και αυτό να το πω, εγώ το λέω θετικά, το λέω αρνητικά, γιατί πολλοί αισθάνονται ότι έκανε τη συμφωνία, το προωθούσε, άρα υπάρχει και εδώ, δεν με ενδιαφέρουν τα εσωτερικά μας. Εμείς αντιλαμβανόμαστε πόσοι ξένοι βλέπουν Ελλάδα. Δεν ψάχνει να βρει αν στη Γαλλία ήταν ο Λαντ, ή ήταν ο Σαρκοζή, ή ήταν ο. Του ξέχασα, πώς είπαμε. Έχει τη σχέση. Με την Ελλάδα, νομίζω και οι Ευρωπαίοι, αλλά κυρίως οι Αμερικανοί μπορούν να πιστεύουν, να είναι βέβαιοι ότι υπάρχει μια χώρα που είναι αξιόπιστη, που έχει συνέχεια και συνέπεια, που έλυσε και κάποια θέματα, πάλι βγάζω τα εσωτερικά μας, στα Βαλκάνια, άρα μπορεί να παίξει τον πρωταγωνιστικό ρόλο. Και αν δεν είχαμε την πανδημία, φυσικά, νομίζω οικονομικά είχαμε μπει σε μια διαδικασία που σιγά σιγά θα επανερχόμασταν. Βέβαια, εντάξει, αυτό είναι ένα σκηνικό τώρα που δεν αφορά την Ελλάδα. Έχω ακούσει και εγώ τα ίδια και σε επιβεβαιώνω, Θανάση, από τους Αμερικάνους για τη σημερινή Ελλάδα, για τη νέα Ελλάδα, αν θες, ό,τι αφορά αυτούς κλπ. Και θέλω να προσθέσω για χάρη της συζήτησης και ελπίζω να μην παρεξηγηθώ. Αυτή την παράμετρο που έβαλες για το ΣΥΡΙΖΑ, μου είχαν πει μια φοβερή κουβέντα, ότι και να λέγεται για τους ΣΥΡΙΖΑΙΟΥΣ, ας πούμε, σε ό,τι αφορά τη σχέση με την Αμερική, την προστάτευσαν και τη βελτίωσαν. Και αυτό που με εντυπωσίασε η κουβέντα ήταν ότι μείωσαν εξαιρετικά τον αντιαμερικανισμό. Είναι πολύ βασικό, βέβαια, αυτό. Πόσες φορές ακούσαμε ότι το αντιαμερικανισμός είναι στο 60% κλπ. Αυτό που είπαν, μειώθηκε ο αντιαμερικανισμός και βεβαίως μειώθηκαν και οι επιθέσεις εναντίον, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι έδωσε μια εντολή ο Τσίπρας και έγινε ξαφνικά, προσέχω μην με παρεξηγήσει κανείς, ότι μειώθηκαν και οι επιθέσεις σε εταιρείες δυτικών συμφερόντων κλπ. Άλλαξε τελείως το πράγμα. Και ήρθε ο Μητσοτάκης, όπως πολύ σωστά, και πήρε το νήμα και είμαστε πραγματικά σε μια καλή σχέση. Αν οι Αμερικανοί, εσύ Θανάση, ήταν, ξέρω εγώ, λίγο πιο, να μην το πω καλά το νόμι, δηλαδή μερικές φορές, ας πούμε, είναι τελείως τυφλή, ρε παιδί μου. Είναι τελείως τυφλή. Κατάλαβες. Έχεις δύο χώρες, την Ελλάδα, την Κύπρο, τα έχουν βρει με το Ισραήλ, με την Αίγυπτο, με τους συμμάχους σου. Σου φτιάξαν μια απίστευτη συμμαχία εκεί και κάθεσαι και ασχολείσαι κάθε μέρα ότι θέλω να φέρω την Τουρκία πίσω. Μισό λεπτό, και θα σου απαντήσεις. Αφαίρω την Τουρκία πίσω στο Δυτικό Μαντρί και στο έτσι. Ρε παιδί μου, δεν διαφωνώ. Φέρ την Τουρκία πίσω στο Δυτικό Μαντρί. Έτσι. Δεν θέλει η Τουρκία του Ερντογάν να έρθει πίσω στο Δυτικό Μαντρί. Οπότε τι πρέπει να κάνει ο άνθρωπος για να το καταλάβουν. Αυτό είναι το βασικό μου πρόβλημα και για τους δύο το λέω. Επειδή να κάνουμε κάποιες επιλογές και να ενημερώνουμε και να λέμε, πρέπει και εμείς να αποφασίσουμε. Δεν πάω στα μίλια τώρα, αυτό είναι πολύ ευαίσθητο και θα το δούμε και στα Υπουργεία και στα κόμματα. Αλλά τι θέλουμε και με την Τουρκία. Θέλει στο Αιγαίο να είναι το σύνορο
του δυτικού, φιλελεύθερου, δημοκρατικού κόσμου που ξεκινάει από τον Καναδά και την Αμερική και φτάνει μέχρι εμάς, την Πολωνία και κατεβαίνει κάτω, και η Τουρκία να είναι απέναντι, ή θέλεις να είναι ένα βήμα πιο κοντά με τη δυσκολία που έχει, με τη συμφωνία για το μεταναστευτικό? Αυτό είναι ένα θέμα, δεν έχει ευκολία. Πάντως, αυτό, Θανάση, δεν είναι θέμα τι θες εσύ. Το θέμα είναι τι θέλει και τι κάνει η Τουρκία. Γιατί εσύ είναι σαφές. Η πολιτική θα υπηρετήσει. Γιατί μπορεί να φτάσει στον Αμερικανό ότι κοίτα, αυτό που λέει και ο Μιχάλης εν μέρει, δεν το λέω το ίδιο απόλυτα, λέμε ότι αυτή η Τουρκία δεν θέλει, ρε παιδί μου, είμαστε εμείς με την Κύπρο, με την Αίγυπτο, με το Ισραήλ. Για παράδειγμα, να σου πω το θέμα για τα ελληνοτουρκικά. Τώρα, το τελευταίο διάστημα, μετά το έρευνες του Roots Race, τι υπήρχε η διαδικασία? Να πάμε πάλι σε συνομιλίες. Συναντιέται ο Νίκος Οδέντιας με τον Τζαβούσογλου στην Μπρατισλάβα, συμφωνούν να δώσουν ημερομηνία. Την άλλη μέρα το βράδυ βγαίνει ανάφτιξη για νέα έρευνα του Roots Race. Το ίδιο γίνεται πάλι προχθές. Βλέπεις δηλαδή ότι οι Τούρκοι ή θελημένα κλείνουν το δρόμο του διάλογου, ακόμα και αυτού του δύσκολου διάλογου, που είναι και μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Και λες πώς θα πάει σε διάλογο για ένα αντικείμενο, για ένα πράγμα, για ένα θέμα, στο οποίο ο άλλος δημιουργείται τελεσμένο την ίδια ώρα. Δηλαδή, είναι σαν να πας να συζητήσεις με κάποιον να αγοράσει ένα σπίτι, το οποίο την ίδια ώρα το έχει πουλήσει δίπλα σε κάποιον άλλο. Επομένως, θέλω να πω ότι έχουν μπει σε μια πολύ δύσκολη διαδικασία. Τα εργαλεία με τα οποία ερμηνεύαμε και εξετάζαμε και αναλύαμε τα ελληνοτουρκικά τα προηγούμενα χρόνια, και εμείς το κάνουμε για αρκετά χρόνια τώρα, δεν κάνουν πια. Η Τουρκία είναι άλλο, έχει μπει σε άλλη πίστα, είναι άλλο πράγμα, θέλει με άλλο τρόπο να ερμηνευτεί και να αναλυθεί η Τουρκία. Διότι, όπως λες και εσύ, θέλουμε την Τουρκία να είναι στο σύνορο του δυτικού κόσμου ή να είμαστε εμείς στο σύνορο του δυτικού κόσμου απέναντι σε μια Τουρκία που ανήκει κάπου αλλού. Εμείς, είναι σαφής η επιλογή που έχει κάνει η ελληνική πολιτική ηγεσία και ο ελληνικός πολιτικός κόσμος εδώ και χρόνια. Θέλει την Τουρκία εντός του ευρωπαϊκού πλαισίου. Αλλά όμως η Τουρκία είναι αυτή πια που, αν το λέγαμε πριν από μερικά χρόνια ότι δυσκολευόταν σε αυτό το κουστόμι το ευρωπαϊκό, δείχνει πια ότι δεν το θέλει και δεν την ενδιαφέρει πια. Ο κύριος δεν ενδιαφέρει καθόλου. Δεν τον ενδιαφέρει να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να έχει την ίδια αξία η ψήφος του με τον Πρωθυπουργό της Μάλτας ή τον Πρωθυπουργό της Σλοβενίας. Δεν τους ενδιαφέρει κάτι τέτοιο. Έχει μπει σε εντελώς διαφορετική φάση και δυστυχώς για μας είμαστε στην πρώτη γραμμή απέναντι σε αυτό το φαινόμενο της Τουρκίας. Επειδή είμαστε στην πρώτη γραμμή, πρέπει εμείς λοιπόν να βρούμε, να δουλέψουμε σε μια φόρμουλα η οποία ναι, μεν δεν μπορεί να περιλαμβάνει πλήρη ένταξη, αλλά πρέπει να έχει καρότα μαστίγια, κάποια ιδιαίτερη σχέση. Έχουμε κάθε λόγο και για, να το πω και απλά και για τουριστικούς λόγους, αυτό το πράγμα που λέγεται Αιγαίο να είναι σε μια νηφαλιότητα, να λειτουργεί με ωφέλη για όλους. Νομίζω είναι να προβάλλουμε και στους γείτονες ότι γιατί δεν είναι μόνο το αέριο, που είναι μια τεράστια διάσταση. Αν και έτσι όπως προχωράει η ανθρωπότητα και η τεχνολογία, μπορεί να εκλείψει και αυτό, είναι τόσο ακριβό που αλλά εμπορικά, τουριστικά, για τόσους λόγους, έχει λόγο και η Τουρκία, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά την Ελλάδα. Γιατί σε ό,τι αφορά τη Συρία, δεν ξέρω, μπορεί να έχει άλλες προτεραιότητες και εκεί υπάρχει και το δικό τους, να το πω ευαίσθητο για αυτούς και το λέω με σεβασμό, θέμα του κουρδικού, όπου κάνει τους χειρισμούς της. Αλλά να έχει ανοιχτά τα δύο μέτωπα. Με μια Ελλάδα η οποία πραγματικά το λέω, δηλαδή να μας ακούνε και οι φίλοι Τούρκοι. Μπορώ να καταλάβω εγώ κάτι αναλυτές ή συμβούλους προέδρων που λένε ότι είναι μίγα η Ελλάδα. Εγώ δεν το λέω ότι είμαστε ισχυρότεροι από την Τουρκία. Όχι. Αλλά μίγα δεν είμαστε. Είμαστε στον ΝΑΤΟ. Λοιπόν, αν εσύ 200 αεροπλάνα και εγώ 100 και δεν πάω στην Τουρκία. Κάνει και στον Εύρο και στο Αιγαίο τον Ιούλιο ότι δεν είναι μίγα η Ελλάδα. Λοιπόν, ανήκει και με το ναυτικό μας και τα υπορρυχεία μας. Η Δήμον δεν είμαι. Ακούω σοβαρούς ανθρώπους που λένε, πέρα της ελληνικότητάς μας που θα το προβάλαμε ίσως λίγο περισσότερο, αλλά αντιλαμβάνομαι ότι είναι αντικειμενική η αποτίμηση ότι τα πήγαν πολύ καλά. Λοιπόν, άρα έχει μια χώρα η οποία και να θεωρείς ότι, και ακόμα και αν όντως συγκρουστείς και θεωρείς ότι μάλλον θα κερδίσεις, θα υποστείς και σοβαρά πλήγματα. Εάν θέλεις να το πουλήσεις λοιπόν εσωτερικά, κύριε Ερντογάν, στη χώρα σου, που καταλαβαίνω ότι αυτό είναι το σκεπτικό, έχεις διαλέξει το λάθος γείτονα. Δηλαδή θα υποστείς και εσύ. Νομίζω, Θανάση, ξέρεις, νομίζω κάνουμε ένα πολύ μεγάλο λάθος και να το ακούσω και τον Νίκο. Κάνουμε ένα πολύ μεγάλο λάθος και αναλύοντας τον Ταγίπ Ερντογάν. Λέγαμε για πολλά χρόνια ότι τα κάνει για εσωτερικούς λόγους. Αποδείχτηκε φέτος ότι δεν τα κάνει για εσωτερικούς λόγους. Λέγαμε για πολλά χρόνια ότι δεν θα δημιουργήσει πρόβλημα το καλοκαίρι διότι είναι ο τουρισμός. Παραλίγο να πω την κουβέντα που δεν θέλω να πω. Στα παγιά του τα παπούτσια, λοιπόν, δημιούργησε πρόβλημα
μέσα στην τουριστική περίοδο και τον Ιούλιο και τον Αύγουστο. Ο Ερντογάν. Η παιδεία σου και η λεπτότητά σου δεν σου επέτρεψε να. Έτσι. Θα σου ξαναπώ αυτό που σου έλεγα πάρα πολλά χρόνια. Και τσακωνόμαστε εδώ στην Ουάσιγκτον, στο Τουπόν, στο State Department κλπ. Ο Ερντογάν έχει σχέδιο. Όσες φορές να το πούμε. Έχει σχέδιο εναντίον της Κύπρου. Έχει σχέδιο εναντίον της Ελλάδας. Δεν τον ενδιαφέρει κανένας. Και επειδή βλέπει ότι δεν τον πειράζει. Το πει ούτε εδώ οι φίλοι μας και οι Αμερικάνοι. Το υλοποιεί σιγά σιγά. Εμείς τι κάνουμε είναι το θέμα. Εμείς τι κάνουμε. Δείξαμε στον Εύρο και στο Αιγαίο τον Ιούλιο. Τον Αύγουστο δείξαμε άλλο εαυτό. Συγγνώμη συνάδελφοι. Θέλουμε πάση θυσία. Είναι το Russell Race εκεί. Κάνει έρευνες ρε παιδιά. Είναι εκεί. Κάνει έρευνες και το αφήσαμε. Δεν ασχολείται κανείς. Έφυγε από τα πρωτοσέλιδα. Θέλουμε διάλογο. Αφού τον βλέπεις ότι δεν θέλει διάλογο. Θέλει να πάρει αυτά που θεωρεί ότι είναι δικά του με το έτσι θέλω. Πρέπει λοιπόν να αλλάξουμε τον τρόπο. Στην παγίδα του όμως. Τι άλλο να κάνω. Του λέω ότι θέλω διάλογο. Και σου λέει θες διάλογο, έλα να μου δώσεις στο διάλογο αυτά που θα πάρω με τον πόλεμο. Άρα οικοδομείς τις συμμαχίες σου, τις προβάλλεις, επενδύεις αυτές, παίρνεις τα ραφάλ σου, αναβαθμίζεις τα F-16 σου, αξιοποιείς τα υποβρυχιά σου, δημιουργείς ένα ενιαίο μέτωπο στο εσωτερικό και νομίζω έχεις εξαντλήσει. Δεν παρατήρησε στο γήπεδο του Ερντογάν, νομίζω. Εντάξει. Σε αυτό εγώ πάντα έλεγα ένα πράγμα, ότι είναι και αυτό δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο και η πολιτική ηγεσία στην Ελλάδα δεν το χρησιμοποιεί. Αντί να κάνουμε μια συζήτηση η οποία είναι άκερη, ποια είναι η κόκκινη γραμμή, αν είναι λίγο δεξιά ή λίγο αριστερά και ποια είναι και ποια δεν είναι, τα οποία σε δεσμεύει, σου περιορίζει τις διπλωματικές ελιγμούς, η Ελλάδα πρέπει να πει σαφέστατα ότι δεν θα είναι ο Ερντογάν που θα επιλέξει τον τρόπο αντίδρασης της Ελλάδας. Η Ελλάδα θα επιλέξει πώς και πότε θα αντιδράσει σε ό,τι κάνει ο κ. Ερντογάν. Διότι πολύ εύκολα θα μπορούσε να έχει πάει σε πόλεμο πέρυσι το καλοκαίρι το περασμένο, με την πρώτη εμφάνιση του Ρούτσελ στην ελληνική υφαλοκρηπίδα. Που δεν είναι υιοθετημένη μένα, αλλά θεωρείς ότι βάσει του διεθνούς δικαίου. Άλλο πρόβλημα αυτό. Μα δεν μπορεί να είναι υιοθετημένη, δεν μπορεί να έχει κάνει συμφωνία με την Τουρκία και την Κύπρο δυστυχώς. Και γι' αυτό θα είναι ένα πρόβλημα στο δυνικές. Ο κ. Ερντογάν κάνει κάτι άλλο. Θέλει να σε πάει συνέχεια με πίεση. Μήπως κάνει το λάθος, γιατί τότε ένα θερμό επεισόδιο του κ. Ερντογάν δεν θα τον βλάψει ιδιαίτερα στο ιστορικό του. Παρά τις απώλειες που θα έχει, όπως είπε και ο Θανάσης προηγουμένως, η ζημιά στην Ελλάδα θα είναι πολύ μεγαλύτερη. Αλλά όμως θέλει να κάνει κάτι άλλο. Να δημιουργήσει μια εντύπωση νομοποιημένων διεκδικήσεων, οι οποίοι όλοι το βάζουν στο μυαλό τους πια σιγά-σιγά, εμπεδώνει την αντίληψη ότι υπάρχουν διεκδικήσεις της Τουρκίας, οι οποίες είναι λογικές και νόμιμες και πρέπει να συζητηθούν, και συγχρόνως επιβάλλεται τελεσμένα και μετά να σε φωνάξει τα κουβεντιάσεις αυτά τα τελεσμένα. Τέτοιος διάλογος δεν μπορεί να γίνει. Μπορεί να γίνει μόνο μετά συντριπτική στρατηγική, αλλά διάλογος έτσι δεν θα μπορέσει να γίνει. Επομένως, εγώ βλέπω και μεγάλη δυσκολία το επόμενο διάστημα να υπάρξουν επαφές σε υψηλό επίπεδο, έστω και διερευνητικές επαφές μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας, όσο είναι το Roots Race εντός της ελληνικής υφαλοκρηπίδας. Αλλά και να φύγει ακόμη, γιατί θα φύγει μέχρι τέλος του μήνα, εκτιμώ, ώστε να είναι και πιο καθαρό ο κ. Ερντογάν να παίξει με την κυρία Μέρκελ στη Σύνοδο Κορυφής. Αλλά το ίδιο συμβαίνει και στην Κύπρο. Βλέπουμε μεθαύριο, και αυτό δεν το ξεχνάμε, είναι συγκλονιστικό, ότι θα κατέβει ο κ. Ερντογάν ως σατράπη στο νησί, στο κατεχόμενο κομμάτι της Κύπρου, και θα πάει να κάνει πικνίκ στα Βαρόσια, σε καταπαραβιάζοντας κατάφορα τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας, αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οτιδήποτε υπήρχε μέχρι τώρα για το Κυπριακό. Και αυτό αλλάζει το πλαίσιο του ίδιου του Κυπριακού. Επομένως, να κάνουμε. Εγώ βλέπω σε αυτό το μόνο που μπορεί να κάνει η μικρή Κύπρος, να καλέσει τον Ισραηλινό Υπουργό Άμυνας και τον Έλληνα Υπουργό Άμυνας να συναντηθούν στη Λευκοσία απέναντι από το σημείο στο οποίο θέλει να κάνει πικνίκ ο άλλος. Εκτός αν θεωρούμε ότι έχουμε κάποια δυνατότητα άλλη. Νομίζω δηλαδή ότι. Συμφωνώ. Απλώς λέω τι κάνει η Τουρκία. Θέλετε να σας πω κάτι που. Πάντα θέλουμε να μας δεις πράγματα, Μιχάλη. Ναι, εντάξει, ναι. Που με απασχολεί πάρα πολύ. Εσείς είσαστε και δύο. Υγείας που έχουμε λόγο να θέλουμε να ακούσουμε. Είσαστε διαρκώτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εντάξει, τώρα δεν θα σας προκαλέσω να μου πείτε τι έκανε η Ευρωπαϊκή Ένωση για τα δύο κράτη-μέλη. Ας το αφήσω τώρα.
Έτσι, γιατί δεν έχετε και απάντηση να μου πείτε, ούτε ο ένας ούτε ο άλλος. Όχι, θα σου πω. Μισό λεπτό. Εγώ θεωρώ ότι αυτές οι συμμαχίες, το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ. Είναι ξεπερασμένες. Ξέρετε τι είναι οι σημαντικές και αρχίζω και το βλέπω παντού. Οι περιφερειακές συμμαχίες. Ακριβώς. Διότι πρέπει να έχουν συμφέροντα και άλλες χώρες παρόμοια με τα δικά σου. Εδώ στην Μεσόγειο η Τουρκία είναι μόνη της, εμείς έχουμε κοινά συμφέροντα με τόσες χώρες. Τώρα, σε ό,τι αφορά το Ισραήλ, δεν τολμούμε να κάνουμε ένα πράγμα. Και κοίταξε, δεν σημαίνει ότι το υποστηρίζω αυτό που θα σας πω. Εντάξει. Πολλές χώρες αποφάσισαν να αναγνωρίσουν την Ιερουσαλήμ ως πρωτεύουσα του Ισραήλ. Έχουν δεχθεί πολύ μεγάλη βοήθεια από το εβραϊκό κράτος σε παγκόσμιο επίπεδο. Είχα μια συζήτηση για την Ουρουγουάη και για άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής που αναγνώρισαν την Ιερουσαλήμ και μου έλεγαν ότι και επενδύσεις γίνονται με εβραϊκά κεφάλαια και όχι μόνο. Λοιπόν, φανταστείτε αν η Λευκοσία και η Αθήνα αύριο, έτσι, διότι μιλάμε πλέον για στρατηγικά συμφέροντα, δεν μιλάμε για τα συμφέροντα. Ναι, είναι τα δικά μου συμφέροντα, αλλά έχει συμφέροντα και η Παλαιστίνη, έχει συμφέροντα και ο Λίβανος κλπ. Όχι, κύριοι. Μιλάμε πλέον, η νέα εποχή είναι μόνο στρατηγικά συμφέροντα. Αν η Λευκοσία και η Αθήνα, λοιπόν, ο πρόεδρος της Κύπρου και ο πρωθυπουργός της Ελλάδας είχαν μια συνάντηση με τον πρωθυπουργό του Ισραήλ και ανακοίνωναν αυτό, νομίζω θα άλλασε ο χάρτης στη Μεσόγειο, ξέρετε. Αλλά και τελειώνω, κύριε Έλλης, αλλά δεν τολμούμε. Μισό λεπτό. Η θέση σου υπέρ του Ισραήλ σε πολλά θέματα και το κάνουμε. Και το κάνανε και άρα έχεις μια... κάτι άλλο. Ισραήλ. Όταν μιλάμε για στρατηγική συμμαχία, μιλάμε και για στρατιωτική συμμαχία. Δηλαδή, σε βοηθά το Ισραήλ σε αρκετά πράγματα, σου δίνει πληροφορίες κλπ. Όλη η πληροφόρηση για το Rook Race, τι θα το κρύψουμε άλλωστε που λέει ο Μακαρίτης. Ήταν όλοι από το Ισραήλ. Όλοι από το Ισραήλ. Τι δεν σου δίνει, μόνο στρατό δεν σου δίνει. Τα άλλα, όλα σου παρέχει το Ισραήλ. Καλά, και εμείς δίνουμε. Λοιπόν, χρειάζεται περιφερειακή συμμαχία και πρέπει να είναι και στρατιωτική. Διότι μαζί με αυτούς έχεις συμφέροντα. Απέναντι σου αυτή τη στιγμή, και σε μπορεί να αλλάξουν αύριο οι Ισραηλινοί και οι Αιγύπτιοι και να τα βρούμε τους Τούρκους, δεν το ξέρω. Σημασία έχει τι γίνεται τώρα. Τι γίνεται τώρα. Αυτό ήθελα να πω και στους δυο σας. Εγώ, Μιχάλη, θα σου έλεγα το εξής, ότι συμφωνώ απολύτως μαζί σου για τη σημασία των περιφερειακών συνεργασιών και αυτό του σχήματος των τριμερών συνεργασιών, το οποίο να πούμε και σε όσους μας ακούν ότι υπάρχει μια προοπτική μιας ακόμα τριμερούς που θα είναι πάρα πολύ σημαντική, Ινδίας, Ελλάδας, Εμιράτων. Για την Ινδία. Γιατί η Ινδία είναι πλέον ο κεντρικός πυλώνας της αμερικανικής πολιτικής, τουλάχιστον μέχρι τώρα, ως ανάκομμα απέναντι στην Κίνα. Και θεωρούν οι Αμερικανοί ότι πρέπει να υπάρξει αυτή η διασύνδεση. Γιατί η πρόεδρος, η Χάρις, έχει και ινδική καταγωγή, έτσι. Ναι, ακόμα. Λοιπόν, είναι οι τριμερείς αυτές συνεργασίες, οι οποίες είναι ένα σημαντικό όπλο, όπως έχει αποδειχθεί και για την Ελλάδα και για την Κύπρο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση τι έχει κάνει? Δεν έχει κάνει πολλά. Προφανώς δεν έχει κάνει πολλά, γιατί είναι το γνωστό πρόβλημα με την 28 κράτη. Δεν έχουν τα ίδια στρατηγικά συμφέροντα. Οι μισοί θέλουν να κάνουν εμπορικές σχέσεις με την Τουρκία, οι άλλοι μισοί έχουν άλλα ιδεολογικά προβλήματα με την Ελλάδα και έχουμε αυτό το πρόβλημα. Αλλά όμως παρόλα αυτά η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μπορεί να τη μηδενίσουμε τελείως τη συμβολή της. Και για το μέχρι τώρα έπαιξε ένα σημαντικό ρόλο με την πολιτική του καρότου και του μαστιγίου απέναντι στην Τουρκία. Αυτό δεν φαίνεται να δουλεύει πλέον αποτελεσματικά, δηλαδή ακόμα και οι κυρώσεις να αποφασιστούν το Δεκέμβριο, που δεν θα αποφασιστούν κατά τη γνώμη μου, δεν θα είναι τέτοιες που θα μπορούν να κλονίσουν περισσότερο τον κύριο Ερντογάν. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, έχει μια πολιτική στήριξη από ένα μπλοκ 28 μεγάλων χωρών, έχει μια στήριξη στο μεταναστευτικό από την Ευρώπη πάρα πολύ σημαντική. Τώρα, σε επίπεδο αμυντικό, δεν θα έχει στήριξη που θα περίμενε. Στο ΝΑΤΟ είναι επίσης γνωστό το πρόβλημα. Το ΝΑΤΟ, αυτό που είπε ο Μακρόν, λίγο πολύ έχει δίκιο. Είναι κεφαλικά μικρό. Τι να το κάνει στο ΝΑΤΟ σήμερα, όταν έχει τελειώσει ο ψυχρός πόλεμος, εναντίον ποιου να σε προστατεύσει το ΝΑΤΟ, όταν δεν μπορεί να προστατεύσει το ένα μέλος το ένα άλλο μέλος. Επομένως, εκεί υπάρχει ένα ζήτημα, αλλά και πάλι δεν θα πρέπει να πούμε ότι εγκαταλείπουμε το ΝΑΤΟ επειδή δεν μπορεί να μας προστατεύσει. Όμως, συμφωνώ μαζί σου ότι πρέπει, έστω και κάποιοι λένε ότι είναι ευκαιριακές αυτές οι συμμαχίες, ή ότι κάποιοι ότι δεν δίνουμε ιδιαίτερη σημασία στα ανθρώπινα δικαιώματα στην Αίγυπτο ή οτιδήποτε άλλο. Πρέπει να επενδύσουμε και να στραφούμε σε αυτές τις περιφερειακές συνεργασίες,
οι οποίες δημιουργούν πραγματικά ένα ανάγχωμα απέναντι στην τουρκική επιθετικότητα και αναδεικνύουν και κάτι άλλο. Αυτό που είπε στην αρχή ο Θανάσης, ότι η Τουρκία δεν είναι απειλή μόνο για την Ελλάδα και την Κύπρο πλέον. Είναι μια απειλή για την περιφερειακή ασφάλεια και σταθερότητα. Θέλει να γίνει όχι απλώς να έχει περιφερειακό ρόλο, να γίνει ηγεμονική δύναμη στην περιοχή. Αυτό δεν θα το επιτρέψουν οι άλλες χώρες που είναι εξίσου ισχυρές. Νομίζω ότι σε αυτό το σημείο μπορούμε σιγά-σιγά, γιατί έχει πάει πάνω από 20, περάσαμε τον χρόνο μας, ήταν νομίζω πολύ ενδιαφέρουσα. Από τα μηνύματα που βλέπω είναι η άποψη που μοιράζονται και πολλοί από όσους μας παρακολουθούν. Αφορμή ήταν βέβαια το βιβλίο και ας επιστρέψουμε κλείνοντας λίγο στο... Το θέμα είναι, Θανάση, ότι με όλα αυτά που είπες και εσύ τώρα θα έχει ενδιαφέρον να βρούμε τα έγγραφα, έτσι δεν είναι? Για το Rook Race, για όλα αυτά τα τηλεγραφήματα που ανταλλάχθηκαν, χαμός θα γίνεται. Πρέπει να έφευγαν 100 τηλεγραφήματα την ημέρα. Οπότε, κοίταξε, κάποιος από τους τρεις πρέπει να λάβει το δύσκολο έργο. Είσαστε νεότεροι εσείς, οπότε νομίζω δεν περάσατε. Εγώ είμαι ένας πολύ μικρός δημοσιογράφος, ηλικιακά εννοώ. Είναι σεβασμός του άλλους ανθρώπους μπροστά και το βλέπω έτσι σαν διδακτικό. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα, πραγματικά θέλω να σας ευχαριστήσω. Νομίζω ότι τέτοιου είδους ουσιαστικές και νυφάλιες, αυτές είναι οι δύο λέξεις κλειδιά, και ως έναν βαθμό θα έλεγα αντικειμενικές, με την έννοια ότι λέγονται γνώμες, αλλά υπάρχουν και στοιχεία τα οποία είναι αντικειμενικά και δεν μπορείς να τα παραγνωρίζεις. Γιατί πολλές φορές ακούμε, να μην πω τις λέξεις που χρησιμοποιούνται, αρλούμπες, αλλά σε θέματα τέτοια ευαίσθητα πρέπει πραγματικά οι τοποθετήσεις να είναι προσεκτικές, να μην θα ήθελα, αν ήταν δυνατόν, να μην ξεφεύγουν τα κόμματα και να συγκρούονται σε αυτά τα θέματα. Έχουν τόσα θέματα, τόσο χώρο στο οποίο μπορούν να συγκρουστούν και να μην παίρνουν προσωπικά χαρακτηριστικά. Για μια φορά θέλω να ευχαριστήσω τον Μιχάλη Γνατίου και τον Νίκο Μελέτη, συγγραφείς ενός εξαιρετικού βιβλίου, το οποίο είναι εξαιρετικά επίκαιρο και το οποίο βέβαια στηρίζεται και συνεχίζει μάλλον ένα άλλο πολύ ωραίο βιβλίο που γράψαμε εγώ με τον Μιχάλη. Το Αιγαίο είναι εκεί, το Αιγαίο μας απασχολεί, το Αιγαίο θα μας ανησυχεί. Ελπίζω κάποια στιγμή να φύγουμε από αυτό το σκηνικό, αλλά φοβάμαι δεν θα συμβεί σύντομα. Παροτρύνω όσους μας παρακολουθούν να το πάρουν, να το διαβάσουν και αφήνω ανοιχτό το ενδεχόμενο για το επόμενο βιβλίο, στο οποίο θα καλυφθεί και η σημερινή περίοδος. Για μια φορά, σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε και ευχαριστούμε. Καλό βράδυ σε όλους τους ανθρώπους που μας άκουσαν σήμερα. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ, βέβαια.